σας κάλεσα για ένα έκτο γεγονός. Έχω επικοινωνήσει και με τους δικηγόρους μου και με το Ελεκτρικό Συμβούλιο όσον αφορά το έκτακτο του γεγονότος που έχει να κάνει με την υγεία 50.000 κατοίκων της πόλης της Κορίνθου. Τις τελευταίες ημέρες υπάρχουν δημοσιεύματα και στον ηλεκτρονικό αλλά και στον έντυπο τύπο, τα οποία λένε ότι το νερό της Κορίνθου έχει κολοβακτηρίδια, εντερόκοκους και είναι ακατάλληλο προς πόσιμο. Υπάρχουν επίσης δημοσιεύματα ότι ο Δήμαρχος κρύβεται, ότι ο Δήμαρχος δεν παίρνει θέση. Γι' αυτό θεωρώ ότι θα πρέπει σήμερα υπεύθυνα εμείς ως Δημοτική Αρχή να ενημερώσουμε όλους τους Κορίνθιους και όλες τις Κορίνθιες. Και στον έντυπο και στον ηλεκτρονικό τύπο, γεγονός το κατανοείτε και όλοι, είναι ένα έκτακτο γεγονός που έχει να κάνει με την υγεία 50.000 κατοίκων. Υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι κινδυνεύει η υγεία των κατοίκων της πόλης της Κορίνθου γιατί το νερό που τρέχει στις ρύσες μας έχει κολοβακτηρίδια και εντερόκοκους. Υπεύθυνα λοιπόν σαν δήμαρχος και σαν πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης πήρα την πρωτοβουλία να ενημερώσω τους Κορίνθιους και τις Κορίνθιες. Υπάρχει στη διάθεσή μας έγγραφο της καθήλυνα αρμόδιας υπηρεσίας της Διεύθυνσης Υγιεινής της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Κορινθίου. Θα ήθελα να το διαβάσω. Αυτό το έγγραφο προκλήθηκε μετά από αίτηση που έκανε η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης Αποχέτευσης Κορίνθου και ο αρμόδιος νομίατρος, ο διευθυντής της Διεύθυνσης Υγιεινής, απαντά. Σε απάντηση του ανωτέρου σχετικού, βεβαιώνεται ότι από τις αναλύσεις που έχουν γίνει στο νερό της Κορίνθου, σε διάφορα σημεία της πόλης, νοσοκομείο, συνοικισμός, στρατόπεδο, οδός Κολιάτσου, Περιάντου, Προαστιακός, Αδημάτου, Γεωργίου Παπανδρέου, προκύπτει ότι το νερό είναι κατάλληλο προς πόσιμο. Και μάλιστα το κατάλληλο το έχει υπογραμμίσει. Αυτό το έγγραφο έχει ημερομηνία 1η Δεκάτου 2010 και αριθμό πρωτοκόλλου 3.805. Ξέρετε πολύ καλά ότι η αρμόδια υπηρεσία η οποία χορηγεί την άδεια για να είναι ένα νερό πόσιμο, να τρέχει νόμιμα στις βρύσες και να μπορεί ο κάθε πολίτης να το πίνει, είναι η συγκεκριμένη υπηρεσία, η Διεύθυνση Υγείας της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Κορινθίας. Αυτή άλλωστε είναι αρμόδια και αν το κάνει έχει ποινικές ευθύνες να πει στο Δήμο ότι θα πρέπει να σταματήσει η υδροδότηση στην πόλη της Κορίνθου. Σήμερα λοιπόν με τον καλύτερο τρόπο διαψεύδονται όλα τα σενάρια που έχουν να κάνουν με προεκλογικές σκοπιμότητες, αλλά υπάρχει ένα όριο όσον αφορά την αντιπαράθεση με προεκλογικές σκοπιμότητες εν ώψη των προσεχών δημοτικών εκλογών. Βεβαίως εγώ να σχολιάσω και να πω ότι την απάντηση οι Κορίνθιες και οι Κορίνθιοι θα τη δώσουν στην κάλπη και βεβαίως κανείς μα κανείς και πρώτα ο Δήμαρχος δεν θα σταματήσει να πίνει νερό από τη βρύση όπως το έχει κάνει και κατά το παρελθόν, το κάνει και σήμερα και θα το κάνει και αύριο γιατί ξέρει καλύτερα από όλους ότι αυτό το νερό ελέγχεται καθημερινά είτε μέσα από πιστοποιημένο εργαστήριο που έχει συγκληθεί η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυυσης Αποχέτευσης, είτε μέσα από το Γενικό Χημείο του κράτους, είτε και με μετρήσεις που γίνονται με ευθύνη της Δημοτικής Επιχείρησης και αφορούν το υπολοιπόμενο χλώριο που πρέπει να υπάρχει στο δίκτυο της πόλης, στο νερό της πόλης. Λυπάμαι που είμαι υποχρεωμένος σήμερα να δώσω αυτή τη συνέντευξη και βεβαίως να καταγγείλω μια προσπάθεια που γίνεται, μια προσπάθεια που δεν σέβεται καθόλου την υγεία των Κορινθίων, που θέλει να σκορπίσει το φόβο ενόψει των εκλογών και βεβαίως ο στόχος είναι ένας, να μειωθεί
ένα μεγάλο έργο αυτής της Δημοτικής Αρχής, ένα επίτευγμα θα έλεγα, που ήταν να τροφοδοτηθεί η πόλη μετά από 15 αιώνες από τις πηγές της Ιταλίας. Της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης θα κατατεθεί μηνυτήρια αναφορά και άλλες ενέργειες από την πλευρά μας και αστικού τύπου. Δικαστικές ενέργειες θα γίνουν από Δευτέρα και εκεί θα διαπιστωθεί αν αυτά που ισχυριστήκατε τις προηγούμενες ημέρες στέκουν και μπορούν να σταθούν και στις δικαστικές αρχές. Εγώ δεν είμαι νομικός, νομικούς συμβουλεύομαι και ξέρω ότι στις βρύσες των Κορινθίων υπάρχει νερό πόσιμο. Τα υπόλοιπα είναι έργο της δικαιοσύνης και πιστεύω ότι από τη Δευτέρα θα σας δοθεί η δυνατότητα να ισχυριστείτε αυτά που ισχυρίζετε και σήμερα σε αυτήν την αίθουσα.